Γεια σας, τι κάνετε, καλά? Τώρα για πρώτη φορά θα μιλήσω στα ελληνικά και θα βλέπω οι κάρτες μας να μας πούνε τι πρέπει να ξέρουμε στα ερωτά μας. Εντάξει, εγώ έκανα οι κάρτες, άνοιξα τώρα οι κάρτες. Τώρα να δούμε τι θα γίνει. Τώρα, τι πρέπει να ξέρετε. Αυτή η κάρτα είναι πολύ βασιλίσσα, νομίζω ήταν στα ελληνικά, δεν είμαι τόσο σίγουρα, αλλά εντάξει είναι πολύ ωραία είναι, επειδή σε αυτή τη γυναίκα έχεις μέσα υπομονή, ξέρεις πώς να κάνεις η ζωή σου, ξέρεις να νιώθεις, ξέρεις να αγαπάς, ξέρεις να δουλεύεις, όλα τα πάντα έχεις και είναι πολύ ωραία. Και κοίτα εδώ έχει λεοντάρι, είδες, λεοντάρι και ένας άνθρωπος σε εσένα, σε χρειάζεται ένας άνθρωπος που να έχει πολύ φωτιά και να είναι, πώς να πω, να είναι με τη χαρά, με αγάπη, έτσι. Και λίγο είναι μάγκας αυτός όταν βλέπω, τώρα δεν ξέρω γιατί πρόκειται, τώρα τερματούμε. Και τώρα να ανοίξουμε τι θα γίνει. Τι πρέπει για έρωτα να ξέρεις. Εντάξει, κοίτα, κάτσε να βάλω και άλλες κάρτες, επειδή δεν ξέρω τώρα τόσο πολύ καλά να μην λέω ψέματα. Αυτή τη κάρτα είναι ωραία, αυτή τη κάρτα είναι η αγάμο, αυτή τη κάρτα είναι για... Πώς λέγεται ρε, τώρα ξέχασα η λέξη. Οικογένεια, κάτσε και... Κοίτα, οικογένεια. Τώρα, τι να σου πω, έχεις να καταρρίζεις, εδώ έχεις πολύ φόβο. Είδες, 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ φόβο έχεις... και δεν πιστεύεις σε άνθρωποι και πρέπει αυτό να δουλεύεις και να καταρρίζεις και να ακούς τον εαυτό σου, να ακούς εκεί που είναι αυτό το κάτσε, επειδή στα ελληνικά δεν είναι εύκολο εμένα, να ακούσεις η δύναμή σου και να μην ακούσεις το μυαλό, αλλά να ακούσεις, είδες πώς έχει εδώ φως, που είναι αυτό, δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά δεν περάζει, επειδή έχεις πάθει από άνθρωποι, μπορεί και οι γυναίκες να είναι, τώρα αυτό το φόβο πρέπει να το καταρρίζεις. Αυτό λέγεται η κάρτα και ξέρεις τι, μέσα στη ψυχή σου δεν είναι όπως εδώ χρώμα. Είδες πώς είναι λευκό, κίτρινο, μαύρο έχει και γκρι. Δεν είναι τόσο, πώς να πω, καθαρό από μέσα σου, επειδή έχεις φόβο. Είδες πως εδώ κρύβεσαι. Δεν θέλεις, εσύ θέλεις να έχεις κάποιους σε σένα, αλλά κοίτα και πώς εδώ κάνεις. Τώρα δεν ξέρω πώς να πω αυτό το λέξη.
δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά. Συγγνώμη, εδώ ένας άνθρωπος πολύ κάνει μπουμ, αλλά τι να κάνω. Συγγνώμη άμα ακούσεις. Και άμα εδώ το χέρι το κάνεις, τα σπάσεις. Πώς λέγεται. Δεν ξέρω αυτό στα ελληνικά πώς είναι, αλλά δεν δουλεύεις επειδή, κοίτα, είσαι γυναίκα με πολύ καρδιά, με καλή, μεγάλο καρδιά που δεν είσαι έτοιμη να δίνεις, αλλά δεν κάνεις τίποτα. Και περιμένεις, τι περιμένεις και εσύ δεν ξέρεις τι περιμένεις, αλλά επειδή έχεις φόβο. Τώρα έχεις δουλειά να καταρρίζεις η φόβο σου, πώς να έχεις, πώς λέγεται τώρα, πώς λέγεται στα ελληνικά, όχι υπομονή, πρέπει να έχεις, να πιστεύεις στην άνθρωποι. Επειδή η καρδιά σου πονάει, και κοίτα αυτή τη γυναίκα εδώ, κοίτα αυτή τη γυναίκα πώς λέει, εδώ έχει πολύ, έχει μέσα μου power, δύναμη, έχει δύναμη, έχω δύναμη και πρέπει να πιστεύεις πια, να βλέπεις από μέσα, για να μπορείς να δεις, να πιστεύεις στις άνθρωπες, επειδή εδώ σου κάνει πλάκα και εσύ είσαι κλειστή, αλλά όχι πολύ κλειστή, επειδή βλέπω εδώ είσαι έτοιμη, αλλά δεν κάνεις τίποτα, έτσι. Περιμένεις και γιατί περιμένεις, γιατί είδες, έχεις φόβο, έχεις μαύρη, πώς λέγεται τώρα, things στα ελληνικά. Έχεις μαύρη στο μυαλό, δεν ξέρω, θα με καταλάβεις. Αυτά που σκέφτεσαι, πώς λέγεται, το ξέχασα. Που σκέφτεσαι είναι μαύρο και επειδή έχεις φόβο. Και τώρα έχεις δουλειά με το μυαλό να καταρρίζεις. Επειδή καμιά φορά έχεις πάθει πολύ και έφυγες από κάπου, όμως έφυγες με το emotions. Δεν ξέρω πώς είναι, συγγνώμη, αλλά έχεις κάτσε, επειδή εδώ μου γράφει κάτι. Πήρες και το δικό σου μαζί σου πόνο, το δικό σου πόνο. Είδες, εσύ έφυγες, αλλά κρατάς το πόνο. Και γι' αυτό ακόμα με το έρωτα δεν γίνεται τίποτα, και εδώ έτσι είναι, επειδή θέλεις να καταρρίζεις από κάποιος άνθρωπος που δεν ήταν σωστός σε σένα. Αυτός είναι μάγκας, εγώ έτσι μου αρέσει να μιλάω, είναι μάγκας που εγωιστός, που έκανε μόνο για σένα, έβλεπε μόνο το δικό σου και δεν τους νοιάζει ο άλλος. Και ήταν πολύ μάγκας αυτός. Ξέρει πώς να δουλεύει με γυναίκες και ξέρει πώς να κάνει αυτό που θέλει, το ξέρει πώς να το κάνει. Και αυτός έφυγε, καμιά στιγμή έφυγε, άφησε όλα και κοίτα. Αυτό είναι η καρδιά σου, η ψυχή σου. Κοίτα πώς είναι.
δεν έχει ούτε ένα πράσινο. Δεν έχει ούτε ένα πράσινο. Είδες. Κοίτα η καρδιά σου πώς έσπασε. Είδες. Και εσύ τέλες έτσι. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Να φωνάξεις, να φωνάξεις. Συγγνώμη, αλλά δεν είναι εύκολο. Και κοίτα τι σε περιμένει. Αυτό είναι αγάπη με energy. Αλλά πρέπει να καταρρίζεις εδώ το φόβο σου. Γιατί δεν γίνεται. Άμα έχει φόβο και δεν άνοιξες πώς να άνοιξες, πώς να πω, είσαι όμορφη, θέλεις η ζωή, αλλά πρέπει να δουλεύεις από μέσα να είσαι ευχαριστημένη. Και τώρα αυτή είναι η κάρτα για το γάμο. Και κοίτα, δύο χορεύουνε, μήπως είμαι εγώ και εσύ, να χορεύουμε, κάπου, Τι γράφει εδώ, δεν ξέρω στα ελληνικά πώς είναι, αλλά ξέρεις τι, πιστεύεις ότι για σένα δεν τα έχει άνθρωπος που να είναι σωστός και να έχεις παντρευτείς με αυτούς τους άνθρωπους. Δηλαδή, εσύ δεν πιστεύεις, να τι εδώ, επειδή έχεις φόβο. Δεν πιστεύεις στο γάμο και τι άλλο, αυτό πάλι δεν ξέρω πώς να... Μήπως να σταματάς το βίντεο και να κάνεις μετάφραση, επειδή δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά αυτή τη λέξη, αλλά δεν πιστεύεις επειδή εδώ στο γάμο έχει μια γυναίκα που έκανε κακό σε σένα. Έτσι, νάτσι. Μπορεί να είναι, αυτό να είναι, να μιλάνε πριν όταν εσύ ήμουν παντρεμένη. Ναι, έτσι νιώθω τώρα και αυτή έχει μια γυναίκα που εσύ именно, ναι, οικογένεια, αυτό είναι παντρεμένος άντρας και αυτό είναι γάμο. Τώρα λένε οι κάρτες που γιατί έχεις πόνο, γιατί η καρδιά σου είναι χαλασμένη, επειδή στη ζωή σου μπήκε μια γυναίκα που ο άντρας της κάτι έγινε με αυτόν, κοίτα πώς είναι, δεν ξέρω στα ελληνικά, αλλά είδες μαύρο και κοίτα, εδώ δεν είναι ελεύθερος και αυτή τη γυναίκα του κρατάει στο χέρι της και είναι γυναίκα που δεν είναι καλή. Κοίτα, αυτό το φίδι δεν είναι ωραίο. Το φίδι, κοίτα πόσο μεγάλο είναι και του κρατάει και του πήρε την ενέργεια. Αυτό έχεις περάσει. Αυτή τη γυναίκα σου έκανε ζημιά. Έτσι λέγεται οι κάρτες. Αυτός είναι άντρας παντρεμένος που ξέρεις τι, αυτό που έγινε στη γάμο σου, αυτό που έγινε, εσύ έχεις πολύ πόνο και μπλοκάζ, δεν ξέρω πώς λέγεται. Κοίτα, μπορεί και εδώ να σε πονάει. Κοίτα, εδώ έχει και... τώρα, ξέρεις τι, για να περάσεις σε αυτό το φόβο, κοίτα πώς είναι. Αυτό είναι, ας πούμε, το πόνο σου. Κοίτα, που είναι τα χέρια. Όταν σε είδα, θα σου πω πώς να αγκαλιάσεις εσένα, μόνη σου. Για να σε αγαπάς και να λες
κάθε μέρα εγώ σε αγαπάω και να κάνεις έτσι αγκαλιά. Γιατί έχεις εδώ πόνο που τώρα φεύγει, μπορεί και εδώ να έχεις πόνο. Μπορεί και να έχεις από αυτός άνθρωπος τώρα καταρρίζεις. Αυτό που είναι... τώρα δεν ξέρω πώς να πω στα ελληνικά αυτή τη λέξη, δεν ξέρω, αλλά έχει πόνο και μπλοκάζ, ενέργεια. Αυτή είναι ο Θεός που έδωσε αυτή τη γυναίκα για να μπορείς εσύ να φύγεις και να είσαι ελεύθερη. Επειδή αυτός άνθρωπος δεν ήταν σωστή σε σένα και σου κάνει ζημιά, επειδή είσαι καλή άνθρωπος. Εδώ είναι η οικογένεια, τι με την οικογένεια. Ναι, εδώ πάλι λένε ότι universal είναι... Πώς λέγεται τώρα. Έχει κάνει και η δύναμη και power έχει κάνει αυτό για να εσύ να νιώθεις αυτό, για να φύγεις από αυτός το άνθρωπος, κατάλαβες, επειδή δεν είναι εσένα. Και αυτό είναι κάρμα, λέγεται κάρμα. Κοίτα αυτός που είναι και τι κρατάει, πόσο μεγάλο μπάλα κρατάει και είναι βαρύ μπάλα, και εσύ είσαι εδώ. Εσύ τώρα είσαι ελεύθερη. Αυτό δεν είναι καλά. Αυτό πρέπει να... Μήπως πρέπει να το ξέρεις, δεν ξέρω, αλλά εσύ, κοίτα, αυτό το μεγάλο φεγγάρι λέγεται, αυτό το μεγάλο φεγγάρι, κοίτα πόσο μεγάλο είναι και αυτό το φεγγάρι, επειδή κοίτα, είσαι ελεύθερη και έχεις δουλειά με το συναίσθημα, λέγεται, πώς λέγεται, emotions. Έχεις δουλειά, με αυτά τα έχεις δουλειά και πρέπει να καταρρίζεις, δεν ξέρω πώς λέγεται, αυτό που κάνει μέσα σου πόνο, που κρατάς αυτό το που δεν σου μιλάνε καλά, δεν σου έκανε κακό, πώς λέγεται αυτό το λέξη, αυτό που σε νιώθει να κλαις, αυτό πρέπει να καταρρίζεις, να μην το κρατάς, επειδή το κρατάς μέσα. Και πώς να είσαι ελεύθερη και να έχεις καινούργιο, ας πούμε, αφού εσύ η ενέργεια σου είναι κλειστή. Και ναι, εγώ βλέπω εδώ, δεν ξέρεις πώς να καταρρίζεις, επειδή εδώ είναι η ενέργεια, δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά, πώς να πω, αλλά είσαι έτοιμη, αλλά έχεις λίγα δουλίτσα, έτσι να κάνεις για σένα καλή πράγματα να κάνεις, για να νιώθεις καλά. Και έχεις δύναμη, αλλά ξέρεις τι, κοίτα αυτή είναι η κάρτα, ξέρεις να διαβάζεις αγγλικά, αυτό είναι power. Κοίτα, εσύ έχεις, από μέσα σου έχεις, απλά πρέπει να πιστεύεις σε σένα, επειδή είσαι δυνατή, αλλά επειδή πολλές άνθρωπες σου έκανε ζημιά, μπορεί να ξέρεις, μπορεί να μην ξέρεις. Για μια γυναίκα εδώ με τα φίδια το ξέρεις, αλλά έχει και ακόμα που δουλεύουνε, επειδή, κοίτα αυτό το στα ελληνικά δεν ξέρω, δράκον, μήπως με καταλαβαίνεις, αυτό το
Κάτσε καλά, κάτσε καλά. Αυτό το εδώ. Animal, δεν ξέρω πώς να πω τώρα μου έφυγε οι λέξεις. Και κοίτα πώς κρατάει, αλλά εσύ, κοίτα, το κρατάς εδώ στο στόμα του και του λες, έλα, εγώ ξέρω τι να κάνω. Έτσι να κάνεις στην άνθρωποι. Έχεις δύναμη και όταν δεν σου αρέσει κάτι, έτσι. Είδες. Να πάρεις αυτό το στόμα και να λες, έλα, εγώ έχω η δική μου ζωή. Άσε με. Να βλέπεις δικό σου. Εγώ έχω. Και κοίτα, και να το κάνεις με χαρά ή με αγάπη, όχι να τσικουτείς, αλλά να το κάνεις με αγάπη αυτό. Και έτσι σιγά σιγά αυτό όλο το μαύρο που είναι μέσα σου, επειδή αυτό είναι μεγάλο φόβο. Πάλι τα πονάω, η αγάπη δεν είναι ωραία, άμα εγώ πού να βρω τέτοιους, όλες άντρες είναι ίδιες, τέτοια πράγματα σκέφτεσαι και να πιστεύεις που τα έχεις και το δικό σου και αυτό είναι ο φόβος σου από μέσα. Και αυτό σου το λέω επειδή, κοίτα, εδώ, πόσες άντρες έχουν εδώ, 1, 2, 3, 4, 5 άντρες και παίζουνε με την ενέργεια, αλλά εσύ, άμα αποφασίζεις να τις πεις τον εαυτό σου, εγώ μπορώ, εγώ είμαι δύναμη, εγώ είμαι με αγάπη, τότε τα καταρρίζεις αυτό που η καρδιά σου, κοίτα, εδώ πόσο πόνο έχει, κοίτα, εδώ πόσο έρωτα έχει. Είναι πολύ ωραία. Και αυτός ήτανε, τώρα πώς να πω, ήτανε αυτός η δική σου, για να γίνεις πιο μεγάλη στην ψυχή σου, από μέσα να καταρρίζεις, δεν ξέρω πώς να το πω τώρα, να γίνεις πιο καλή για σένα με την ενέργεια. Και κοίτα αυτός που είναι κλειστός, επειδή τώρα κοίτα πώς. Μπορεί και αυτό είναι δικό σου, να μην πιστεύεις σε άντρες και να κλείσεις έτσι την πόρτα και να λες, εσύ μέχρι εδώ, εγώ δεν θέλω, επειδή θα πονάω. Αλλά έχεις δύναμη, είσαι βασιλίσσα, δεν ξέρω πώς ήταν αυτή τη λέξη, αλλά είναι πολύ ωραία. Κοίτα πόσο χαρούμενη έχεις δύναμη να το κάνεις, απλά πρέπει έτσι. Κοίτα τι κρατάει στη χέρι της και εσύ έτσι να πάρεις τη ζωή σου. Στο χέρι σου να πάρεις. Και κοίτα μετά, αυτό είναι κάρτα που θα έχεις. Απλά θέλει λίγο δουλειά από μέσα. Και όταν ακούσεις από μέσα σου, θα κάνω αυτό, αλλά να μην έτσι το νερό να πάει κάτω, αλλά να ακούσεις τον εαυτό σου και να το κάνεις. Να πιστεύεις πιο πολύ στην ενέργεια, να νιώτεις. Και έτσι αυτά τα μπλοκάζ εδώ θα καταρρίζεις. Και ο Θεός σου βοηθάει, Άγγελος, Θεός, όπως λες, ό,τι θέλεις αυτό όπως το λες, δεν ξέρω. Άγγελος και άγγελος να είναι και ο Θεός, δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Αλλά σου βοηθάνε αυτό. Τι άλλο μπορείς να ξέρεις,
για την έρωτα, έχεις φόβο από μέσα που πρέπει, αυτό είναι μέσα σου. Επειδή είχες άνθρωπες που δεν είναι καλοί και δεν νιώθεις καλά. Και έτσι αυτό το καρδιά που είναι σπασμένο το κάνεις όταν αγαπάς, κάθε μέρα να σε αγκαλιάζεις και να λες εγώ σε αγαπάω, εγώ σε αγαπάω. Έτσι. Κοίτα, πάλι να σκέφτεσαι ωραία, να σκέφτεσαι με αγάπη, να πιστεύεις στην ενέργεια, να πιστεύεις σε σένα, σε ενέργεια. Εσύ δεν το κάνεις επειδή ακόμα δεν πιστεύεις στην έρωτα, ρε. Έχασες κάπου. Αυτό λένε οι κάρτες. Αλλά κοίτα τι ωραία. Να είσαι στην αγάπη μέσα, να νιώθεις ενέργεια αγάπη, να έχεις ενέργεια για σένα, τι νιώθεις και να το κάνεις, να πας, να κάνεις, να χορεύεις, να γελάς. Αυτό όλα θα σου βοηθήσει και είσαι τυχερή. Απλά μένεις κάπου που πριν έχεις ζει με κάποιος άνθρωπος και εσύ είσαι εκεί, δεν είσαι εδώ. Εσύ είσαι πίσω, πώς λέγεται, ξέχασα. Και στα αγγλικά τώρα ξέχασα πώς λέγεται. Δεν είσαι τώρα εδώ, είσαι πίσω στη ζωή σου, με κατάλαβες. Και δεν ζεις τώρα. Και αυτό είναι πρόβλημα. Κοίτα. Πολύ ωραία κάρτες. Πρέπει να καταρρίζεις, δεν ξέρεις πώς, αλλά εντάξει, σιγά σιγά όταν αγαπάς εσένα, κάνεις αυτό που θέλεις, νιώθεις, κάνεις για σένα πράγματα και αυτή τη μαύρη που είναι στο κεφάλι σου θα φύγουνε. Και έχεις καινούργιο ζωή. Και να μην σκέφτεσαι πολύ, αλλά κοίτα πώς πάει αυτή τη γυναίκα. Πίσω, μπαμ, μπουμ, άιντε. Κατάλαβες. Να το κάνεις χωρίς να σκέφτεσαι. Μπορείς να πας στην εκκλησία άμα πιστεύεις να ανοίξεις μια κερατή. Έτσι λέγεται, κερατή, φως. Στην εκκλησία. Έλα, συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ τώρα. Να πας στην εκκλησία, να ανοίξεις το φως και να κάνεις αυτό, δεν ξέρω πώς είναι στην ελληνικά, να κάνεις μολίτβα, δεν ξέρω άμα με καταλαβαίνεις. Και να μην τρέχεις από αυτό που έχεις μέσα στο πόνο, αλλά να το δεις και να το έτσι, να κάνεις καινούργια στη ζωή όταν δεις πόνο σου, να το δεις, να κλαις, να κάνεις αυτό το πόνο που έχεις, να κλαις, να φύγει από μέσα σου, κατάλαβες, για να καταρρίζεις. Κάθε μέρα να κλαις, άμα πρέπει να το κάνεις κάθε μέρα, για να είσαι ελεύθερη, για να μπορείς να ζεις αυτή τη ζωή. Και τώρα θα καταρρίζεις αυτό επειδή αυτό πάλι είναι με το πόνο, το κρατάς και εσύ περπατάς μπροστά, αλλά με το πόνο. Έχεις να κάνεις κατάρισμα. Από αυτός κάποιος που έχει πάει από το οικογένεια, αυτό είναι η οικογένεια, έχει πάει αυτός άνθρωπος και εσύ δεν ξέρεις τι να κάνεις. Και αυτό σε κρατάει να μην έχεις καινούργιο αγάπη. Είσαι έτοιμη, αλλά έχεις πόνο.
Αυτό πρέπει να σου πω. Άιντε.